Λοιπόν, Θέμο, διάβασα ένα άρθρο που λέει ότι στο σύμπαν του Star Wars οι καλύτερες ταινίες και σειρές, το καλύτερο περιεχόμενο, να το πω έτσι. Είναι το Rogue One. Όχι. Κοντά έπεσες. Είναι ότι δεν έχει lightsaber, Jedi, Sith, καλούς, κακούς κλπ. Θα μου πεις για το Andor τώρα, φαντάζομαι. Και αυτό βγήκε με αφορμή το Andor που βλέπω αυτή την περίοδο. Δεν έχει lightsabers. Όχι, δεν έχει. Τουλάχιστον μέχρι τώρα ό,τι έχω δει εγώ. Όχι. Βασικά δεν έχει καν τους πολύ κακούς. Αυτό είναι το ενδιαφέρον. Είναι πιο low tier, ας το πούμε. Πιο χαμηλότερης κατάταξης η υπόθεση. Δηλαδή και αυτοί που εμπλέκονται από την πλευρά της Επανάστασης και αυτοί που εμπλέκονται από την πλευρά της Αυτοκρατορίας είναι πιο low tier. Δεν βλέπεις π.χ. ούτε τον Palpatine. Αν και υπάρχει σαν χαρακτήρας, γιατί αναφέρεται μες στη σειρά, δεν τον έχουμε δει ποτέ, τουλάχιστον μέχρι τώρα, ό,τι έχω δει εγώ. Και π.χ. ούτε τον Darth Vader δεν τον έχουν αναφέρει καν. Νομίζω ότι οι απλοί κοινοί άνθρωποι δεν ξέρουν καν ποιος είναι ο Darth Vader. Και άμα το καλοσκεφτείς, ότι είναι, ξέρω εγώ, όλος ο γαλαξίας Αυτοκρατορία, ωραία. Δηλαδή, σκέψου, ξέρω εγώ, το αντίστοιχο να είχαμε τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, ωραία, που πάβει να είναι Republic και γίνεται Αυτοκρατορία, έτσι. Σιγά μην ήξερε ένας τυχαίος, ξέρω εγώ, ανθρωπάκος κάπου στην Ισπανία ποιος είναι ο αυτοκράτορας της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και άμα ο αρχιστρατηγός του, ξέρω εγώ, είναι πώς τον ο Darth επηρεάζει Vader. τη ζωή του. Ναι, αν δεν τον επηρεάζει τη ζωή, ναι, στα τέτοια του. Ναι. Και πώς θα το μάθει κιόλας. Λοιπόν, το ένα είναι αυτό. Οπότε στο προτείνω να το δεις στο Android και το προτείνω σε όλους. Σεζόν, την καινούργια. Μου έχουν μείνει 2 επεισόδια από την τελευταία σεζόν αλλά θέλω να τα δω όταν έχω χρόνο, γιατί θέλω να βάλω και το Rogue One στα καπάκια, γιατί όλοι λένε ότι έτσι αξίζει. Δηλαδή, είδα κιόλας ένα post δεν θυμάμαι σε ποιο μέσο ήταν, X, Threads, Blue Sky, δεν θυμάμαι, που έλεγε ότι πλέον η καλύτερη σειρά είναι βλέπεις το Andor, μετά βλέπεις το Rogue One και μετά βλέπεις το New Hope. Αυτή είναι πλέον η καλύτερη σειρά για να δεις Star Wars. Όχι, εγώ το Rogue One το θεωρώ το καλύτερο. Προσωπικά είναι το αγαπημένο μου Star Wars, νομίζω, ακόμα και από τα παλιά. Σαν ταινία, ναι, το Empire Strikes Back είναι πιο ποιοτική, νομίζω, και από ιστορία και τέτοια. Αλλά σίγουρα μετά αυτά τα δύο, το New Hope και την Αυτοκρατορία, το επόμενο καλύτερο νομίζω είναι το Rogue One. Και το βλέπαμε πέρυσι βλέπαμε τα παιδιά μου τα Star Wars back to back και στο Rogue One δεν το τελειώσαμε. Αφού είδαμε όλα τα άλλα, βάλαμε το Rogue One. Δεν ξέρω αν το συνειδητοποιείς κανονικά, αλλά είναι πολύ πιο ενήλικο από τα υπόλοιπα, όλα τα υπόλοιπα Star Wars, τα 9 δηλαδή. Έχει διαφορά. Έχει διαφορά. Και το Andor είναι αντίστοιχο, όπως λες, είναι πολύ πιο όριμη σειρά. Δεν είναι παίζουμε πιου-πιου. Και το Mandalorian είναι πολύ καλό. Ναι. Σε αυτό το... Και ο κοινός παρονομαστής, δηλαδή Andor Mandalorian, είναι ότι όταν δεν έχουν fan service μέσα, Jedi, Sith, Lightsaber, αναγκάζονται να την κάνουν καλή τη σειρά ή την ταινία. Οπότε φαίνεται αυτό. Και θέλω να σου κάνω ένα σχόλιο και θα προχωρήσουμε στο επεισόδιο, ότι πώς γίνεται να έχουν, υποτίθεται, ας το πούμε, διαστημόπλια που πηγαίνουν από τον ένα πλανήτη στον άλλον. Έχουμε σχολιάσει πάρα πολλές φορές σε αυτό το podcast ότι εμένα αυτό που με ενοχλεί δεν είναι τα διαστημόπλια, είναι οι τηλεπικοινωνίες, γιατί είναι αδύνατο να έχεις τέτοιες τηλεπικοινωνίες. Εντάξει, τώρα, αλλά θα σου πω τι παρατήρησα βλέποντας τη σειρά. Γιατί έχουν τόσο χάλια οθόνες. Δηλαδή, για όνομα του Θεού. Ξέρεις γιατί. Ζούμε... Είναι πολύ απλό. Δεν ξέρω. Γιατί επένδυσαν σε άλλες τεχνολογίες. Όχι, είναι πολύ απλός ο λόγος. Γιατί το πρώτο Star Wars βγήκε το 1977 και αυτά είναι πιο πριν από το πρώτο Star Wars. Δεν μπορούν να δείξουν πιο προηγμένη τεχνολογία. Οπότε αναγκαστικά αυτό είναι το πρόβλημα με όλα τα prequel του Star Wars. Δεν μπορεί τα γκατζετάκια να είναι καλύτερα από το original που τα φτιάξανε με τη τεχνολογία των 70s. Οπότε... Fair enough. Το αποδέχομαι.
και πάμε στο κυρίως επεισόδιο. Ναι, άντε για να δούμε. Ξεκινάμε διαστημικά, να μείνουμε στο θέμα. Voyager, φίλε, Voyager, φρέσκο, βγήκε αυτές τις μέρες. Βασικά το είδα σήμερα το πρωί, έτσι που ερχόμουν αυτό. Όπως διάβαζα. Voyager και φρέσκο δεν πάνε παρέα, αλλά τέλος πάντων. Φρέσκο η είδηση φρέσκια, ναι, δηλαδή βγήκε τώρα. Για πες. Και τα Voyager δεν τα αφήνουμε καθόλου. Λοιπόν, ξεκινάμε από το φεγγάρι που θα έχει πολλή δραστηριότητα τα επόμενα χρόνια, βάσεις, υποτίθεται θα πάνε και άνθρωποι εκεί πάλι, Άρτεμις, Κίνα στέλνει πράγματα και οι επικοινωνίες για εκεί είναι μία από τις βασικές κεραίες, είναι αυτή στην Αυστραλία, στην Κανμπέρα, είναι τμήμα αυτού του Deep Space Network. Τώρα αυτό που κολλάει, γιατί η ίδια κεραία είναι και η βασική κεραία που μιλάει με τα Voyager. Έχει και άλλες δύο που είναι στην Καλιφόρνια και στην Ισπανία που είναι για να ανά πάσα στιγμή μία να φαίνεται, ξέρεις, κάθε στιγμή στον ουρανό, αλλά η βασική είναι αυτή στην Αυστραλία και επειδή κάνουν αναβαθμίσεις για τις μελλοντικές αποστολές στο φεγγάρι θα είναι εκτός για 6 μήνες, το οποίο σημαίνει δεν θα μπορούν να μιλήσουν στα Voyager για 6 μήνες. Θα πηγαίνουν μόνο τους. Κράτα το αυτό τώρα. Ένα το κρατούμενο. Ένα θέμα που υπάρχει γενικά με τα διαστημόπλια στο διάστημα είναι ότι στους thrusters, τους προωθητές, πώς το λένε. Ναι, προωθητές. Ναι. Στους κινητήρες. Είναι αυτό ναι, που δίνει μπροστά την όθηση, ρε παιδί μου. Έχουν αυτό το κάποιο υγρό μέσα, το οποίο κολλάει έτσι σαν μάκα και κάποια στιγμή μπλοκάρει. Αυτό είναι πρόβλημα για όλα και έχουν διάφορες τεχνικές για να το μειώνουν αυτό. Μπορούν να στρίβουν τα διαστημόπλια, να τα θερμαίνουν κτλ. Το Voyager έχει 3 τέτοια thrusters. Το ένα είναι για να ευθυγραμμίζεται με την κεραία της Γης. Δηλαδή θέλει διορθωσούλες κάθε λίγο. Τα άλλα 2 χρησιμοποιούνται για να ευθυγραμμίζεται με έχει κάποιο αστέρι, οδηγό αστέρι, ώστε να ξέρει που πάει στο διάστημα. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό. Περιστρέφει το διαστημόπλαιο ώστε το αστέρι να είναι πάντα στο ίδιο σημείο. Ο ένας από τους 2 οθητές εκεί, τους thrusters, είχε χαλάσει πριν από 20 χρόνια και τον είχαν βγάλει εκτός λειτουργίας. Ο δεύτερος τώρα άρχισε να μαζεύει αυτή τη μάκα, το υγρό, και επειδή να μείνει εκτός για 6 μήνες, φοβόντουσαν ότι μπορεί μετά τους 6 μήνες να μην έχει μπουκώσει και να μην μπορούν να χρησιμοποιήσουν το διαστημόπλιο. Κατάλαβα. Οπότε σου λέει πάμε στους άλλους οθητές, τους thrusters από πριν 20 χρόνια, μήπως τους ξαναξεκινήσουμε, μπας και δουλέψει. Οπότε βάλανε μπρος thrusters και τα καταφέραν τελικά. Βασικά για την ακρίβεια ήταν κάτι θερμαντικά σώματα που χρειάζονται για να λειτουργήσουν. Τα βάλαν μπροστά, δουλέψανε, ξέρω εγώ, εντάξει, δεν είχε χαλάσει τότε αυτό, είχε κάποιο σφάλμα και το βγάλαν εκτός. Τώρα πήγαν και το ψάξα λίγο καλύτερα. Τέλος πάντων δουλεύει. Οπότε αυτό είναι το νέο. Φαντάσου τώρα να έχεις μια μηχανή που να είναι 1,5 δις χιλιόμετρα μακριά, να μην έχει δουλέψει για 20 χρόνια και πατάς το κουμπί και να ανάβει, ξέρω εγώ. Είδες τα παλιά πράγματα, αθάνατα. Το Voyager, φίλε, είναι εντάξει. Το είχαμε ξαναπεί, δεν ξέρω, άντε καμιά δεκαετία να βγάλει ακόμα μέγιστο. Μετά τελειώνουν τα καύσιμα, αλλά είναι πολύ ωραία τεχνολογία. Αντίστοιχη με του Star Wars. Η εποχή. Από το ίδιο, ναι, δεκαετία 70, τότε βγήκαν όλα. Τέλεια. Λοιπόν, εδώ θα είμαστε. Είναι το μόνο podcast επιστήμης και τεχνολογίας που δίνει update
για τη ζωή των Voyager. Πρέπει να βγάλουμε ένα spin-off podcast που να είναι επεισόδιο κάθε φορά όποτε γίνεται κάτι με το Voyager και να είναι τα... Λοιπόν, τι έχεις εσύ? Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Λοιπόν, εγώ έχω ένα θέμα που έγινε ψηλό viral σε διάφορα site και social media σε σχέση με το αν υπάρχει ζωή και αν βρήκαμε ζωή σε έναν εξωπλανήτη των K2-18b. Το είχαμε αναφέρει σε ένα από τα κανονικά επεισόδια λίγο στην αρχή, νομίζω, γι' αυτό. Ναι. Βρήκανε ενδείξεις. Το κοίταξα λίγο περισσότερο, έτσι και συζητήθηκε και στο πανεπιστήμιο που είμαι εδώ. Και επειδή έχουμε και αρκετά άτομα που ασχολούνται με εξωπλανήτες, έτσι είχα την ευκαιρία να μάθω λίγα περισσότερα πράγματα. Τώρα για όσους έχει τύχει να μην έχουν ακούσει γι' αυτό, είναι ένας εξωπλανήτης, νομίζω γύρω στα 100 έτη φωτός από τη Γη, σε ένα μικρό αστέρι, ένα μικρό άστρο, ο οποίος παρατηρήθηκε με το James Webb και στο φάσμα του βρέθηκε ένα, δεν είναι στοιχείο γιατί είναι μόριο, στα αγγλικά είναι dimethyl sulfide, sulfide, το οποίο δεν είμαι σίγουρος αν είναι θηικό διμηθέλιο, θειώδες, θειούχο, κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Όσοι είναι χημικοί τώρα θα το ακούσουν και θα καταλάβουν. Τα μαλλιά τους τώρα μας ακούνε. Ναι, έχω πάρα πολλά χρόνια να κάνω χημεία. Οπότε επίσης δεν ξέρω παράδειγμα στα αγγλικά αυτό το sulfide αν είναι θειούχο, θηικό, θειώδες κλπ. Μάλλον θειώδες ακούγεται γιατί είναι ID. Τέλος πάντων. Βρέθηκε αυτή η ουσία στην ατμόσφαιρα του συγκεκριμένου πλανήτη. Και τώρα πώς σχετίζεται με τη ζωή? Σχετίζεται ότι στη Γη αυτή η ουσία καταλήγει στην ατμόσφαιρα από τη θάλασσα, από μικροοργανισμούς, άλγη και πλανκτόν και τέτοια πράγματα. Οπότε είναι ο μόνος τρόπος που γνωρίζουμε που δημιουργείται. Οπότε λένε ότι μήπως υπάρχει ζωή εκεί πέρα, δεδομένου ότι παρατηρήσαμε αυτή την ουσία. Τώρα εδώ πέρα έχουμε δύο προβλήματα. Το ένα είναι μπορεί να υπάρχει άλλος τρόπος να παραχθεί αυτή η ουσία και απλά εμείς να μην το ξέρουμε. Το οποίο είναι το βασικό. Από όσο ξέρω εγώ υπάρχει, δεν είναι ο μόνος τρόπος μοναδικός. Δηλαδή υπάρχουν και άλλοι τρόποι, αλλά εντάξει προφανώς εκεί δεν ξέρεις τι γίνεται τώρα με το αν από ζωή από κάτι άλλο. Ναι, απλά καταλαβαίνω τι λες, απλά σκέψου και την κλίμακα. Δηλαδή για να γεμίσει η ατμόσφαιρα ενός ολόκληρου πλανήτη, σου λέει ότι μάλλον υπάρχουν ωκεανοί και υπάρχουν μικροοργανισμοί που το παράγουν. Σωστό. Τώρα αν υπάρχει και ένας μηχανισμός στο εργαστήριο να φτιάξεις ένα μικρογραμμάριο, εντάξει, είναι άλλη υπόθεση. Λοιπόν, τώρα, ποιος είναι όμως ο ελέφαντας στο δωμάτιο? Είναι η παρατήρηση, η οποία δεν έχει τη στατιστική δύναμη για να θεωρηθεί παρατήρηση και είναι περισσότερο ένδειξη. Και αυτό οφείλεται κυρίως στα μοντέλα που χρησιμοποιήθηκαν, γιατί βγήκε μετά ένα δεύτερο άρθρο λίγες εβδομάδες πριν. Μετά. Λάθος. Μετά, αλλά εννοώ πριν από τώρα που γράφουμε. Αυτό εννοώ. Άμα ήταν μετά από που γράφουμε θα ήταν λίγο sci-fi. Ναι. Λοιπόν, βγήκε τέλος πάντων ένα άλλο άρθρο, το οποίο έκανε παρόμοια ανάλυση, αλλά χρησιμοποίησε άλλα μοντέλα και έδειξαν ότι δεν φαίνεται να υπάρχει η συγκεκριμένη ουσία και είναι απλά θόρυβος στο σήμα. Τώρα, για ένα ωραίο παράδειγμα για να καταλάβουν και όσοι δεν γνωρίζουν από αυτή τη διαδικασία, υπάρχουν κάποιες ενδείξεις, κάποιες παρατηρήσεις, κάποιες μετρήσεις που κάνουμε που στην πραγματικότητα σχετίζονται με το μοντέλο που θα χρησιμοποιήσουμε για να μελετήσουμε τα δεδομένα που έχουμε πάρει από το τηλεσκόπιο. Ένα έτσι ωραίο παράδειγμα είναι αν υπάρχει ένα σύννεφο στον ουρανό που έχει κάποιο σχέδιο. Σκέψου το εξής, ότι είναι διαφορετικό να σου πει κάποιος κοίτα αυτό το σύννεφο μοιάζει με σκυλάκι, και είναι διαφορετικό να σου πει κοίτα αυτό το σύννεφο και παίζουμε τι μοιάζει. Γιατί στην πρώτη περίπτωση είσαι λίγο προκατηλημένος ότι μάλλον πρέπει να είναι σκυλάκι. Δηλαδή είσαι κάπως biased από το μοντέλο σου. Ενώ στη δεύτερη περίπτωση είσαι τελείως biased και πάμε μόνο με τη φαντασία. Οπότε αν στη δεύτερη περίπτωση
πεις «Α, ναι, κοίτα, μοιάζει με σκυλάκι», τότε κατά κάποιο τρόπο συμφωνήσαμε χωρίς να το έχουμε συζητήσει από πριν. Τώρα, αυτό είναι πολύ απλοϊκό που είπα το παράδειγμα, αλλά σκέψου κάτι αντίστοιχο έχει γίνει. Δηλαδή, το ένα το μοντέλο κάπως έψαχνε για αυτή την ουσία και τη βρήκε, ενώ το άλλο μοντέλο δεν έχει κάποια προϋπόθεση. Τέλος πάντων. Θα σχολιάσω εδώ λίγο, γιατί κάποιος που δεν ξέρει μπορεί να πει «OK, γιατί να χρησιμοποιήσουν το μοντέλο που λέει ότι είναι σκυλάκι». Να βάλουν κατευθείαν το μοντέλο που δεν τέτοιο. Και απάντηση γενικά είναι ότι έχει πολύ μεγαλύτερη ακρίβεια όταν το προσδιορίσεις λίγο στη μέτρησή σου μετά. Είναι η διαφορά με τα θερμόμετρα, ένα θερμόμετρο φούρνου που μετράει από 0 μέχρι 400 βαθμούς και το θερμόμετρο σώματος που μετράει από 35 μέχρι 45 πόσο είναι. Έχει πολύ μεγαλύτερη ακρίβεια το δεύτερο. Γιατί του λες, OK, κοίτα, ας πούμε, θα μετρήσει περίπου ένα ανθρώπινο σώμα. Και αυτό, αλλά κυρίως όταν βάζουμε ένα μοντέλο για να δοκιμάσουμε κάποια δεδομένα, συνήθως το μοντέλο έχει κάποιες προϋποθέσεις που βασίζονται στην γνώση που έχουμε ήδη. Δηλαδή, ξέρουμε π.χ. σε αυτή την περίπτωση τι περίπου πλανήτης είναι, οπότε θα χρησιμοποιήσουμε ένα μοντέλο που να αντιστοιχεί σε αυτή την κατηγορία πλανητών, έτσι. Αυτά. Το ενδιαφέρον είναι που είδα και σε ένα podcast ότι κάπως υπάρχει αυτή η συζήτηση πλέον στο τραπέζι, δηλαδή δεν είναι τελείως επιστημονική φαντασία να πεις κοίτα, μπορεί να υπάρχει ζωή σε αυτόν τον πλανήτη. Θα παρατηρηθεί ο πλανήτης και από ένα τηλεσκόπιο και από άλλα εννοώ, για να πάρουμε και άλλα δεδομένα και από το James Webb φυσικά. Ναι, εντάξει, πριν 10 χρόνια μάλιστα σε κάποιον ότι θα μπορώ να κοιτάω την ατμόσφαιρα σε άλλους πλανήτες και να την αναλύω και να ψάχνω ενδείξεις για ζωή. Ήταν τρελό, ας πούμε. Τώρα είναι... Εντάξει, δεν έχει επιβεβαιωθεί τίποτα, αλλά το ότι μπορούμε και τα κοιτάμε αυτά είναι φοβερό για μένα. Εννοείται. Είναι αυτά που περιμέναμε να φέρει το James Webb και όντως θα φέρνει. Mm-hmm. Για πες, πάμε παρακάτω. Το επόμενο δικό μου είναι πάλι από τη δεκαετία του 70 ιστορία. Είναι vintage το θέμα. Μετά το Star Wars, το Voyager. Μου πιάσε το ενδιαφέρον αυτό που λέει ένα σοβιετικό αεροσκάφος από τη δεκαετία του 70 προσγειώθηκε και έκανε crash στη γη. Λέω τι, πώς κουλάει αυτό. Πολύ κουλό. Και η ιστορία είναι η εξής. Οι Ρώσοι γενικά τότε ήταν ξεκινάει ο ψυχρός πόλεμος και τα λοιπά και στέλνανε full στην Αφροδίτη σκάφη. Είχαν στείλει συνολικά 29. Το πιο διάσημο από τον οποίο είναι αυτό που ίσως το έχουν δει κάποιοι ακροατές. Άμα δεις φωτογραφίες από την επιβάνεια της Αφροδίτης, ένα σκάφος έχει πάει εκεί, αυτό το ρώσικο, προσγειώθηκε, τράβηξε μερικές φωτογραφίες, τις έστειλε πίσω και μετά ψήθηκε και πέθανε. Ένα από αυτά, το Cosmos 482 νομίζω λέγεται, ήταν να πάει για την Αφροδίτη, βγήκε σε τροχιά, μετά χάλασε ένα θράστερ εκεί, ένας από τους προωθητές, και κόλλησε σε τροχιά χωρίς να καταφέρει να πάει ποτέ προς την Αφροδίτη. Αλλά τα τελευταία 50 χρόνια ήταν, είχε μόνο το εκεί γύρω από τη γη. Τώρα κάποια στιγμή, κατεβαίνει, φρέναρε. Έπεσε κάπου στον Ινδικό ωκεανό νομίζω. Αυτό δεν έχει κάτι άλλο αυτή η ιστορία, αλλά μου έκανε εντύπωση γιατί είναι σαν ταξίδι στο χρόνο αυτό, ή τηλεμεταφορά, πώς θες να το πεις. Δηλαδή από εκεί, από το πουθενά ας πούμε, φαντάσου να βρεις μπροστά σου ένα πράγμα από πριν 50 χρόνια. Είναι τέτοιο, πώς λέμε, το ξέβρασε το κύμα, τώρα το ξέβρασε το διάστημα. Το ξέβρασε το διάστημα, ναι. Αυτό. Ωραία. Για πάμε, επόμενο. Έχω άλλο ένα σε άλλο θέμα. Ο κύριος Κβαντικός. Ναι, και αυτό πολύ clickbait τίτλος. Ο Gerard Hooft, που ίσως το θυμούνται κάποιοι ακροατές, είναι Νόμπελ 1999 για θεωρίες πεδίου και τέτοια πράγματα που έκανε τη δεκαετία του 70 και 80.
τεράστιο κεφάλι, δηλαδή ένα σου top 5 ίσως για κβαντομηχανική και το κβαντική τυπικό φυσική μοντέλο και όλα αυτά. Και βγαίνει και λέει ότι η κβαντομηχανική είναι μπαρούφες. Αλλά εντάξει, προφανώς το βλέπεις αυτό, πατάς να δεις τι είπε ο τύπος. Και εντάξει, δεν είναι τόσο, δεν είναι ότι την πετάει όλοι στα σκουπίδια, αλλά αυτό που λέει είναι ότι όπως και το 19ο αιώνα με τον ηλεκτρομαγνητισμό, που είχαμε, ηλεκτρισμό, είχαμε μαγνητισμό, είχαμε αυτά τα περίεργα φαινόμενα που περνάς ρεύμα από το καλώδιο και κουνιέται η πυξίδα, και όλοι τότε ψαχνόντουσαν και δεν μπορούσαν να καταλάβουν ακριβώς τι γίνεται, και ξαφνικά έρθει ο Μάξουελ και λέει «ΟΚ, παιδιά, βάλε και αυτό τον όρο, ορίστε μερικές εξισώσεις», και εξηγούσαν τα πάντα. Πιστεύει ότι αυτό θα γίνει και με την κβαντομηχανική, ότι δηλαδή έχουμε αυτή την ερμηνεία τώρα που είναι, ξέρεις, το περίπου, με πιθανότητες, απροσδιοριστία, αλλά λέει δεν πιστεύει ότι αυτό είναι το τέλος του δρόμου, ότι κάποια στιγμή θα έχουμε καλύτερη κατανόηση και θα υπάρχουν καλύτερα μοντέλα που θα εξηγούν τον κόσμο με πολύ πιο ικανοποιητικό τρόπο, ας πούμε. Κοίταξα λίγο και εγώ το συγκεκριμένο θέμα, στο πούμε, τη συγκεκριμένη τοποθέτηση. Και στην πραγματικότητα αυτό που λέει ο συγκεκριμένος είναι ότι πάει λίγο με τη σχολή του Einstein, ότι το σύμπαν πρέπει να είναι δετερμινιστικό και δεν μπορεί να βασίζεται σε πιθανότητες. Και ενώ πρακτικά αυτός ο άνθρωπος έκανε όλη την καριέρα του πάνω στην κβαντομηχανική, έτσι, που είναι θεωρία πιθανοκρατική, αυτό που πρακτικά ισχυρίζεται είναι ότι είναι μια προσωρινή ερμηνεία αυτή η πιθανοκρατική, και ο λόγος είναι ότι δεν έχουμε τη γνώση ακόμα να εμβαθύνουμε περισσότερο, όπως είπες και εσύ, και να καταλάβουμε τι γίνεται. Δηλαδή, για να το πω απλά, αυτός δεν πιστεύει ότι το ηλεκτρόνιο είναι ένα συγκεκριμένο και κάνει κάτι συγκεκριμένο. Έχει μια συγκεκριμένη, δεν έχει πιθανότητες και κυματοσυνάρτηση κλπ. Απλά επειδή δεν ξέρουμε πραγματικά πώς είναι η συμπεριφορά ενός ηλεκτρονίου, το καλύτερο που έχουμε μέχρι τώρα είναι το πιθανοκρατικό, δηλαδή με στατιστική να μπορούμε να καταλάβουμε π.χ. που περίπου είναι ένα ηλεκτρόνιο. Αλλά στην πραγματικότητα δεν πρέπει να ισχύει αυτό και το ηλεκτρόνιο πρέπει να είναι ένα και να κάνει ένα συγκεκριμένο πράγμα. Λίγο είναι αυτό μοιάζει λίγο με την πρόγνωση του καιρού, δηλαδή σαν να σου λέει ότι σου λέει το κινητό 57% να βρέξει, αλλά αυτό είναι επειδή δεν ξέρουμε ακριβώς 100% πώς λειτουργεί ένα χαοτικό σύστημα όπως είναι το κλίμα και ο καιρός, ώστε να σου πούμε θα βρέξει στις 5:42, οπότε μια αντίστοιχη ερμηνεία. Μην το δένετε κόμπο βέβαια, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα. Γιατί και από τις ανισότητες του Μπέλ έχουμε δει ότι είναι ενδογενής ιδιότητα της φύσης η κυματοσυνάρτηση που καταραίει και όλα αυτά. Τα οποία αυτά μια δετερμινιστική θεωρία σαν αυτή που ψάχνει ο Κουφ δεν τα περιέχει. Θα έπρεπε θεωρητικά από το Big Bang να είναι encoded οι διαδικασίες όλες. Ναι. Όχι, αυτό δεν είναι ότι η κβαντομηχανική θα είναι λάθος, αλλά θα είναι κάτι που θα είναι πιο γενικότερη, έτσι, θεωρία. Δεν θα χρειάζεται να τη χρησιμοποιείς, ας πούμε, με αυτόν τον τρόπο για να κάνεις τις προβλέψεις σου. Ναι, θα βρεθεί κάτι καλύτερο. Δεν το βλέπω άμεσα αυτό, να σου πω. Δηλαδή, δεν το βλέπω σε αυτόν τον αιώνα να γίνεται τέτοιο πράγμα. Ναι, πιθανότατα. Συμφωνώ λίγο σε αυτό. Ναι. Και εγώ, γιατί ξέρεις, είναι και ο τρόπος που λειτουργεί η επιστήμη πλέον, που είναι δύσκολο. Δηλαδή, άμα πας να κυνηγήσεις θεωρίες που είναι πιο ακραίες έξω από το mainstream, κατά βάση βάζεις στον τάφο την καριέρα σου. Οπότε ναι, άλλο πρόβλημα είναι και λίγο, αυτό, εντάξει. Είναι και λίγο, ξέρεις, τα logistics πρόβλημα. Ναι. Τέλος πάντων. Πάμε παρακατώ. Ναι, για προχωράμε. Τι έχεις εσύ? Λοιπόν, έχεις ακούσει θέμα τον πλανήτη Νιμπήρου? Όχι.
Λοιπόν, για όσους κάποιοι εδώ πέρα που μας ακούνε τώρα γνωρίζουν τα συνωμοσιολογικά. Δεν μου αρέσει που πάει αυτό. Έχουν δει Λιακόπουλο και ξέρουν. Λοιπόν, ο πλανήτης Νιμπήρου, που παίρνει το όνομά του από κάτι Σουμέριους τέλος πάντων, είναι ένας υποθετικός ένατος πλανήτης που βρίσκεται πολύ μακριά από τη Γη, ο οποίος αυτός θεωρητικά έχει πολύ μεγάλη κεντρότητα και ταυτόχρονα έχει πάρα πολύ μεγάλη περίοδο που μπορεί να φτάνει και 20.000 χρόνια, 30.000 χρόνια, και ταυτόχρονα λόγω του νόμου του Κέπλερ, όταν είναι πάρα πολύ μακριά, κινείται πάρα πολύ αργά. Ναι. Λοιπόν, και κάτι εκεί με τους Σουμέριους λέγανε ότι όταν θα ξαναεμφανιστεί αυτός, θα έρθει το τέλος της ανθρωπότητας ή κάτι τέτοια τέλος πάντων. Όπως και το κάπως έτσι μπαίνει το Ναι, αυτό ήταν από άλλους αρχαίους. Μάγια. Αλλά ναι, βασικά νομίζω ο Νιμπήρου ήταν κάτι το 2003. Είχαν γίνει κάποια έτσι υπολογισμοί, calculations. Τέλος πάντων, προφανώς αφού είμαστε εδώ δεν έγινε. Αλλά λοιπόν, τώρα τι συνέβη με τον Νιμπήρου στην πραγματικότητα. Βγήκε μια μελέτη για την προϋπόθεση να υπάρχει ένατος πλανήτης, ο οποίος επιστημονικά πώς προκύπτει αυτός. Υπάρχουν κάποια σώματα που βρίσκονται μετά τον Πλούτονα, κάποιοι έτσι αστεροειδείς και νανοπλανήτες. Ναι, έχει τη ζώνη εκεί που είναι και ο Πλούτονας εκεί μέσα, ξέρω εγώ, που είναι... Ναι. Και εκεί πέρα υπάρχουν κάποια αντικείμενα τα οποία φαίνεται η τροχιά τους να επηρεάζεται από ένα σώμα που πρέπει να είναι πιο πέρα και να είναι πιο μεγάλο. Και με κάποια μοντέλα που έχουν κάνει υπολογίζουν ένα σώμα που να είναι περίπου στο μέγεθος του Ποσειδώνα, ίσως και λίγο μεγαλύτερο. Λοιπόν, οπότε υπάρχουν κάποιες ενδείξεις και γι' αυτό το λόγο έχουν γίνει κάποιες προσπάθειες να ανακαλυφθεί αυτός ο πλανήτης, αλλά είναι πολύ δύσκολο γιατί είναι πολύ μακριά και υπολόγισαν ότι ένας τέτοιος πλανήτης θα μπορούσε να κινείται με 0,05% της μοίρας το χρόνο. Για να καταλάβετε, μισή μοίρα, δηλαδή 0,5, 10 φορές περισσότερο από αυτό που είπα πριν, είναι η διάμετρος της Πανσελίνου. Άρα μιλάμε για το 10% της Πανσελίνου το χρόνο, έτσι, σχεδόν ακούνητο. Καλαμπόκια. Οπότε υπήρξε μια ομάδα οι οποίοι πήραν παρατηρήσεις στο υπέρυθρο με διαφορά 23 ετών. Οπότε με την προϋπόθεση ότι εντάξει, σε 23 χρόνια θα έχει κινηθεί αν υπήρχε κάτι. Βάλαν κάποια φίλτρα τέλος πάντων με βάση το που περίπου στον ουρανό θα είναι και μεγέθη κλπ. Βρήκαν 13 υποψηφίους, από τους οποίους υπάρχει ένας που έχει πολύ ενδιαφέρον και θα παρατηρηθεί από τηλεσκόπιο στη Χιλή το συγκεκριμένο αντικείμενο για να δουν αν είναι τελικά ο ένατος πλανήτης ή όχι. Άρα μου λες μπορεί να βγει συνωμοσία αλήθεια εδώ. Ναι, δεν ξέρω αν ο κόσμος θα καταστραφεί, αλλά μπορεί όντως ο πλανήτης να υπάρχει. Που λογικά πρέπει να υπάρχει. Γιατί αλλιώς γιατί να πειράζονται οι τροχές των άλλων σωμάτων. Αλλά ξέρεις, είναι λίγο από αυτά που είναι μια πρόβλεψη, όπως λέγαμε για τη ζωή πριν στο εκείνο τον πλανήτη. Εντάξει, κάπου θα υπάρχει κάποιο είδους ζωή. Δηλαδή το να πω σήμερα υπάρχει ζωή σε άλλο πλανήτη και όταν τη βρούμε θα καταστραφεί ο κόσμος. Μπορεί να βρεθεί μετά από 1000 χρόνια η ζωή σε άλλο πλανήτη. Είναι λίγο... Δεν ξέρω, εγώ νομίζω εντάξει, κάποιο αντικείμενο που να επηρεάζει τα γειτονικά του υπάρχει κάτι σίγουρα. Ο ορισμός του πλανήτη είναι ότι είναι και το κυρίαρχο αντικείμενο στο χώρο του. Θα είναι μεγάλο. Δηλαδή πρέπει να είναι πολύ μεγαλύτερο από τα υπόλοιπα. Εκεί είναι το θέμα. Ναι, περιμένουν να είναι στα μεγέθη ουρανού Ποσειδώνα, ίσως και περισσότερο. Γιατί αν είναι τύπου Πλούτονα πάλι δεν είναι πλανήτης. Αυτό είναι... Όχι, είναι νάνος. Πετραδάκι, ναι. Αυτά. Θα είχε πλάκα πάντως να τον βρούνε και να τον πούνε όντως Νιμπήρου. Έτσι για τους Σουμέριους και την προσπάθειά τους. Αυτά. Πάμε παρακάτω. Εγώ το επόμενο που έχω είναι βιολογία τώρα, γονιδιακό, που είναι από τις πολύ μεγάλη ιστορία. Κάνανε βασικά την πρώτη γονιδιακή θεραπεία συγκεκριμένα για άνθρωπο, το οποίο δεν έχει ξαναγίνει ποτέ.
Αυτό στην ιστορία μιλάμε. Για πες περισσότερα. Η περίληψη είναι ότι πήρα ένα μωρό που ήταν έτοιμο να πεθάνει για κάποιο γενετική αρρώστια και αλλάξαν το DNA του μια βάση και έγινε καλά. Τώρα λίγο παραπάνω πληροφορία και background είναι το εξής. Το CRISPR, η τεχνολογία, την έχουμε πει αρκετές φορές εδώ, που σου επιτρέπει να κόβεις και να ράβεις τμήματα από το DNA. Είχε εγκριθεί πρώτα στην Αγγλία πριν 1,5 χρόνο, μετά και στην Αμερική και φαντάζομαι και σε άλλες χώρες τώρα. Τέτοιου είδους θεραπεία για μια τύπου ανεμία, το sickle cell disease, δρεπανοκυταρική, κάτι τέτοιο, που έχει να κάνει κάτι με τα αιμοσφαίρια στο αίμα. Εκεί είχαν φτιάξει μια τέτοια θεραπεία που όμως ήταν σχεδιασμένη για την αρρώστια και δίνανε την ίδια τη δίνουν, ας πούμε, σε διάφορο κόσμο, σε όποιος έχει πάσχει από αυτή. Η διαφορά με την ιστορία τώρα, και γιατί είναι πρωτοποριακό, είναι το σχεδιάσανε για το DNA του συγκεκριμένου μωρού. Okay. Δηλαδή πήραν, τα βάλα μέσα σε nanoparticles. Να πω ότι την αρρώστια πρώτα που ήταν CSR, νομίζω λέγεται. Είναι τεχνικό, δεν το θυμάμαι τώρα το ακρονίμιο τι σημαίνει, αλλά βασικά το σηκώτη έχει ένα ένζυμο που, όπως τρώμε το φαγητό και παράγει άζωτο, το οποίο οδηγεί σε αμμονία, το φιλτράρει, το έχει αυτό το πράγμα. Σε κάποια άτομα δεν ελέγχεται καλά αυτό, με αποτέλεσμα να δημιουργείται αμμονία παραπάνω από το κανονικό, το οποίο πάει στον εγκέφαλο, και αν το έχεις αυτό που είναι γενετικό, σε μια εβδομάδα πεθαίνεις από τη στιγμή που γεννιέσαι. Και αν δεν πεθάνεις, πρέπει ειδική διατροφή, παρατήρηση, μεταμόσχεση ύπατος και τέτοια πράγματα σε όλη σου τη ζωή. Είναι αρκετά σοβαρό και το έχουν 1 στα 1,3 εκατομμύρια μωρά, κάτι τέτοιο. Και αυτό στο συγκεκριμένο μωρό οφειλότανε για απλώς 1 γράμμα σε μία βάση στο DNA που δεν ήταν σωστό λόγω μετάλλαξης του DNA που ήρθε από τους γονείς. Δεν γράφτηκε σωστά. Οπότε φτιάξανε εκεί ένα CRISPR, βάλαν το mRNA, το οποίο πάει στα κύτταρα του σηκωτιού που παράγονται τα ένζημα και πάει σε κάθε κύτταρο τώρα, σκανάρει το DNA και εκεί που βρίσκει που είναι η σωστή βάση, η λάθος βάση, την αλλάζει, και αυτό. Έκανε 3 δόσεις, τώρα το μωρό είναι περίπου 10 μηνών. Η πρώτη ήταν δοκιμαστική, οι άλλες 2 ήταν κανονικές. Φαίνεται να είναι καλά για την ώρα, αλλά είναι μεγάλη υπόθεση αυτό, και κλείνοντας αυτό, οι προεκτάσεις αυτού ότι μπορεί να είμαστε σε έναν κόσμο σε λίγα χρόνια, όχι πολύ μακριά, όπου να μπορείς να κάνεις, ναι, ουσιαστικά να αλλάζει το DNA σου κατά βούληση, είναι λίγο τρομακτικό πράγμα αυτό. Και αυτό βγήκε σε 6 μήνες. Δηλαδή να βρουν τη θεραπεία, να εγκριθεί από την FDA στην Αμερική, να γίνει χορήγηση. Είναι λίγο τρομακτικό. Φαντάσου κάποιος Ήλον ή άλλος δισεκατομμυριούχος να πάρει μια ομάδα, λέει πάρτε εδώ 10 εκατομμύρια, φτιάξτε μου ένα τέτοιο που να αλλάζει το DNA μου με αυτό και με αυτόν τον τρόπο. Δεν ξέρω. Θα ζήσει, για να ζήσει για πάντα. Θα έχει και το Neuralink σε λίγο για να είναι σαν το Black Mirror, το πρώτο επεισόδιο. Έχει πολύ ψωμί αυτό πάντως και ναι, ενδιαφέρον τομέας. Είναι σίγουρα εντυπωσιακό. Έχω άβηρες απορίες που θα έκανα σε κάποιον ειδικό για το πώς λειτουργεί κάτι τέτοιο. Να φέρουμε κάποιον να μας πει πώς λειτουργεί το μηχανικό κομμάτι, ας πούμε, δεν το ξέρω καλά, δηλαδή πώς λειτουργούν ακριβώς αυτά οι μηχανισμοί και η θεραπεία, πώς πας και αλλάζεις το DNA και το φτιάχνεις καινούριο. Ναι, πόσα ξέρω εγώ αλλάζουν, δηλαδή πόσα κύτταρα έχει
όλο το όργανο, ξέρω εγώ, και σε πόσα θα μπουν μέσα αυτά, διάφορα. Ναι. Τέλος πάντων. Ωραίο, πολύ cool. Θα σου πω κι εγώ ένα έτσι DNA-κο, να το πω έτσι, γονιδιακό νέο. Για πες. Λοιπόν, εγώ διάβασα έτσι, είναι χαριτωμένο, γιατί κλείνουμε το επεισόδιο σιγά σιγά, για τις πορτοκαλί γάτες. για ποιο... έγινε μια έρευνα για το ποιο λόγο υπάρχουν πορτοκαλί γάτες. Στην Αγγλία δεν έχω δει πάντως πορτοκαλί γάτα. Όλες είναι γκρίζες, μαύρες, είναι στο χρώμα του ουρανού. και στην έρευνα, κάπου στην Ιαπωνία νομίζω έγινε η έρευνα. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, οι πορτοκαλί γάτες είναι κυρίως αρσενικές γάτες, γιατί οφείλονται σε μετάλλαξη ένα γονίδιο RCAP, κάπως έτσι λέγεται, το οποίο αυτό βρίσκεται στο Χ χρωμόσωμα, και επειδή οι θηλυκές γάτες προφανώς έχουν 2 Χ χρωμοσώματα, αν το δεύτερο Χ χρωμόσωμα είναι σωστό, τότε βγαίνουν σε κανονικά χρώματα, στο πούμε, ή μίξ. Ενώ σε αρσενικές, αν έχει γίνει λάθος εκεί πέρα, τότε βγαίνουν πορτοκαλί. Βασικά αυτό που γίνεται είναι ότι υπάρχει ένα συγκεκριμένο γονίδιο, το οποίο μεταφράζεται σε μια πρωτεΐνη, η οποία αυτή η πρωτεΐνη θα δημιουργήσει και τα πιο σκούρα χρώματα. Οπότε λείπει και γι' αυτό το λόγο μένει το πορτοκαλί το χρώμα. Τώρα, το ενδιαφέρον είναι ότι εκτός ότι μάθαμε τέλος πάντων γιατί υπάρχουν πορτοκαλί γάτες, ότι ο μηχανισμός δεν σχετίζεται, αυτός ο μηχανισμός, αυτό το γονίδιο ενεργοποιείται στα χρωστικά κύτταρα, pigment cells θα λέει, που βρίσκονται στο τρίχωμα. Αλλά δεν είναι ο ίδιος μηχανισμός που δίνει το μοτίβο στα υπόλοιπα ελουροειδή. Δηλαδή, δεν είναι ότι γι' αυτό υπάρχουν και οι λεοπάρδαλοι, υπάρχει και οι τίγρεις που έχουν άλλο σχέδιο, παρόλο που είναι γειτονικά ζώα, ας το πούμε, οι γάτες. Είναι σαν μεγάλες γάτες, ας το πούμε, οι τίγρεις και οι λεοπάρδαλοι κλπ. Οπότε αυτό ήταν το περίεργο. Γι' αυτό μελετούσαν τις πορτοκαλί γάτες, γιατί είναι άλλος ο μηχανισμός που τους έδινε το χρώμα. Δεν σχετίζεται με το καμουφλάζ, ας το πούμε, που έχουν τα άλλα ελουροειδή. Αυτά με τις γατούλες. Ωραία. Πριν κλείσουμε, ήθελα να κάνουμε μία μνήα στη Γαία. Είναι αυτό το υπέροχο διαστημόπλιο που για 10 χρόνια σκάναρε όλο τον ουρανό, βασικά ό,τι έβλεπε. Το βρήκα μπροστά μου γιατί ήταν 2 φωτογραφίες σε αυτό το Astronomy Picture of the Day που βγάζουν κάθε μέρα φωτογραφία. Ήταν 2 τώρα που βγάλαν φωτογραφία απεικόνιση μάλλον, του γαλαξία μας πώς φαίνεται απ' έξω. Και εγώ μεγαλωμένος όλα τα χρόνια ότι μας πιπιλίζανε αυτό, ότι αυτές είναι φωτογραφίες από άλλους γαλαξίες. Δυστυχώς δεν έχουν φωτογραφία από το δικό μας γαλαξία, αλλά μάλλον είναι σπυροειδής, κάπως έτσι, ξέρω εγώ. Τώρα έχουμε μια πολύ καλή απεικόνιση, το οποίο το κατάφερε ως εξής. Το Γαία πάει και σκανάρει με μεγάλη ακρίβεια τον ουρανό όλα τα αντικείμενα, η θέση και τα φάσματα και τα χρώματα και όλα. By the way, το χρησιμοποιώ και εγώ στα αστροφωτογραφικά προγράμματα για να ρυθμίσω το χρώμα των αστεριών. Χρησιμοποιείς τα φάσματα του Γαία και καλυμπράζεις έτσι τη φωτογραφία σου. Δηλαδή φοβερή βάση δεδομένα. Εργαλείο. Ναι, και το κουλό εκεί, το highlight είναι ότι λέει κατέγραψε το 1% όλων των αντικειμένων του γαλαξία μας. Και είναι ήδη δισεκατομμύρια, ξέρω. Το οποίο είναι αυτό που λέμε ο γαλαξίας έχει, ξέρω, 100 δις. Το 1 δις άστρων και λοιπά, αυτά κομήτες, ξέρω εγώ τι, όλα τα κατέγραψε η Γαία. Και επειδή τα έκανε τόσο λεπτομερή, ας πούμε, φτιάξαν ένα τρισδιάστατο μοντέλο του γαλαξία μας όπως φαίνεται από μέσα από τη Γη, και μετά απλώς, αφού ήταν στην υπολογιστή, βγάλαν την κάμερα απ' έξω και είδανε πώς φαίνεται. Πώς θα μοιάζει. Θα προσπαθήσω να βάλω τη φωτογραφία σαν chapter art, ξέρεις, όποιος έχει εφαρμογή που έχει υποστηρίζει αυτά τα πράγματα, να φανεί. Θα βάλουμε και το link βέβαια. Ωραία.
Αυτό που ξέρω εγώ για το συγκεκριμένο είναι ότι σταμάτησε πλέον να παρατηρεί, αν δεν κάνω λάθος, και τώρα έχει μείνει μόνο ανάλυση δεδομένων. Ναι, και μάλιστα λέει βγάλανε δεδομένα τώρα το Μάρτιο, γι' αυτό βγήκαν αυτά τώρα, και λέει το επόμενο dump δεδομένων που θα είναι όλα αυτά που μάζεψε τα 10 χρόνια είναι το 2000, λέει όχι πριν το 2030. Κατάλαβα. Έχει πολύ scrap Ναι. να φύγει. Ωραία. Αυτά. Ωραία, τα λέμε την άλλη εβδομάδα πάλι. Bye bye. Να πούμε λίγο και τα δυσάρεστα. Ναι, ένα θέμα που δεν είναι ακριβώς νέα, αλλά είναι και νέα, είναι ότι θα γίνουν περικοπές στην NASA μεγάλες, σχεδόν 40% λένε, κάτι τέτοιο. Για όσοι δεν το γνωρίζουν, η διαδικασία είναι ότι ο Λευκός Οίκος προτείνει το budget για όλες τις κυβερνητικές υπηρεσίες, συμπεριλαμβανομένου και της NASA, που μετά προτείνουν κάποια πράγματα, μετά θα πάει στο Κογκρέσο, θα γίνει συζήτηση και θα γίνει αυτό το μπρος-πίσω μέχρι να περάσει ο προϋπολογισμός. Και σε αυτό το πρώτο, ας το πούμε, κείμενο, στο πρώτο draft, υπάρχουν έτσι νούμερα που είναι ανησυχητικά, ας το πούμε, σε σχέση με τα κόστη. Δηλαδή θέλει να κόψει σχεδόν το 40% από από το επιστημονικό κομμάτι, το διαστημικό, αυτό που λέμε space science. 50% από αυτό που λέμε στα αγγλικά earth monitoring, που είναι η παρατήρηση της γης, δηλαδή σε σχέση με το κλίμα, με ηφαίστεια, σεισμούς, πυρκαγιές, ό,τι τέλος πάντων κοιτάει προς τη γη από το διάστημα. Και εννοείται κάποιες αποστολές μάλλον δεν θα γίνουν ποτέ. Το αγαπημένο στο ένα που ήθελε στον Άρη. Αυτό που παρατήρησα εγώ ήταν υποτίθεται κάποια στιγμή θα πάει ένα διαστημόπλοιο να φέρει τα δείγματα που έχει αφήσει σε σωληνάκια κάψουλες στο rover που είναι τώρα, το Perseverance, το οποίο τα αφήνει εκεί πάνω στον Άρη με την ιδέα ότι κάποια στιγμή θα έρθει κάτι άλλο να τα μαζέψει, να τα στείλει πίσω στη γη. Και είχαμε πει ότι εντάξει, αυτό είναι δεκαετίες τώρα το σχεδιάζανε και είχε βγει over budget, ξέρω εγώ, και είχαμε πει και σε άλλο επεισόδιο πριν μερικούς μήνες ότι τους πήγαν στην NASA πίσω και λέει καινούργιες ιδέες τώρα from scratch, πιο φτηνές, πώς θα γίνει. Βγήκαν εκεί κάποιες γενικές ιδέες και υποτίθεται θα κάνανε τη λεπτομερή ανάλυση του έργου τώρα, τη σχεδίαση. Τώρα έρχεται αυτό το budget και λέει άστο παιδιά, γιατί είναι 5-10 δις αποστολή, ξέρω εγώ, δεν είναι λίγα πράγματα. Και ίσως να θυμούνται οι φανατικοί μας ακροατές ότι η Κίνα έχει και τα δικά της σχέδια να φέρει πίσω δείγματα από τον Άρη, τώρα γύρω στο 2030. Ενώ αυτό στην καλύτερη θα είναι 10 χρόνια από τώρα. Ναι, σε πρώτη φάση δεν έχουμε κάνει τον πύραυλο για να το κάνουμε αυτό. Και μιας και είπα πύραυλο, έχουν σκοπό να κόψουν και τον πύραυλο, αυτό τον SLS που θα πήγαινε στο φεγγάρι. Γιατί όπως γράφει στο κείμενο, λέει υπάρχουν πιο οικονομικές commercial επιλογές. Ναι, άπειρες εναλλακτικές μωρέ, και δεκάδες πύραυλοι διαθέσιμοι σε όλο τον κόσμο να πηγαίνουν στο φεγγάρι. Του φίλου του Ήλωνα. Οπότε το κόβουν και αυτό και μάλλον το πρόγραμμα Artemis θα αλλάξει. Και το Artemis δεν μπορεί να το κόψει, γιατί ήταν ο Τραμπ το ξεκίνησε το προηγούμενο, στην πρώτη τετραετία του. Λέει πάμε πίσω στο φεγγάρι. Wow, dope. Στο Space Exploration έχει δώσει αύξηση 600 εκατομμύρια από ό,τι είδα. Οπότε είναι το μόνο που είχε συν στο budget. Είχε το συν μπροστά το πρόσημο. Αλλά μάλλον θα θέλει να το κάνει outsource και να το κάνει ο φίλος του ο Ηλώνας για να βγάλει και αυτός κάτι. Μετά έχουμε κάτι αποστολές που ήταν να γίνουν στην Αφροδίτη. Υπήρχαν 2 αποστολές στα σκαριά, να το πω έτσι.
Η μία ήταν δορυφόρος που θα ήταν σε τροχιά γύρω από την Αφροδίτη και σκοπός θα ήταν να χαρτογραφήσει την επιφάνεια. Και η δεύτερη αποστολή ήταν ένα σαν drone υπτάμενο που θα έμπαινε μέσα στην ατμόσφαιρα και όσο άντεχε μέχρι να λιώσει, ας το πούμε. Τώρα δεν θυμάμαι ποιο από τα δύο, αλλά μπορεί να είναι και τα δύο. Ήταν συνεργασία με την ίσα, το οποίο δεν ξέρω ακριβώς πώς λειτουργεί τώρα. Αν ο ένας αποφασίσει ότι εμείς σταματάμε, τι θα κάνετε εσείς. Αλλά σίγουρα θα έχει αναταράξει. Πιστεύω ότι στο τέλος θα λένε αυτοί κάποια ακραία νούμερα σε κόψιμο στο budget και μειώσεις, αλλά πιστεύω ότι εντάξει, θα υπερισχύσει κάποιο είδους λογική. Άλλαξε και τον διευθυντή της NASA ο Τραμπ τώρα. Οπότε... Ναι, είναι καινούριος, εντάξει. Εγώ νομίζω περικοπές θα γίνουν όμως. Σίγουρα, σε πολλά. Γιατί λέει και στο κείμενο ότι σκοπός είναι να μείνουν μόνο τα σημαντικά ναι. Και όχι τα πιο ρισκαδόρικα. Τέλος πάντων, θα το παρακολουθούμε. Είναι λίγο δυσάρεστο, γιατί ξέρεις, πάντα ήταν πρωτοπόρος η Αμερική σε αυτό. Δηλαδή ήταν η τελευταία που θα σκεφτόταν ότι θα κόψει ερευνητικά και. Ναι, η Αμερική και όλα δεν τα είχε cool. ποτέ θέμα σε budget για αυτά τα πράγματα. Δηλαδή υπήρχε. Εντάξει, δεν γινόταν φαντ όλα τα προγράμματα στην έρευνα, αλλά ήταν το επίπεδο πολύ υψηλό και όχι μόνο στην NASA, σε όλες τις επιστήμες. Και γενικά τα τελευταία 50 χρόνια, άμα ήθελες να κάνεις σοβαρή δουλειά κάπου, έλεγες θα πάω Αμερική. Εκεί έχει τα πιο πολλά project, budget, κόσμο κτλ. Τώρα αυτό και δεν ισχύει τόσο το recommendation πια. Δηλαδή, ο κόσμος πρέπει να κοιτάει κι αλλού. Και εκτός από την NASA, θα αναφέρω και κάτι άλλο, επειδή έχει τύχει και λόγω της προηγούμενης σεζόν. Μάλλον γενικότερα στο podcast που έχει αναφερθεί, θα γίνουν περικοπές και σε αυτό το περίφημο Υπουργείο Ενέργειας που κάνουν όλα τα πυρηνικά. Ναι, okay. Θα γίνουν και σίγουρα θα πάνε λεφτά κυρίως σε πυρηνική ενέργεια για ηλεκτρικά εργοστάσια κλπ. Αλλά για όσους δεν το γνωρίζουν, γινόταν και πολύ research σε αυτό το κάτω από την ομπρέλα του συγκεκριμένου και πειράματα κβαντομηχανικής και σωματιδιακής φυσικής κλπ. Και όλοι οι επιταχυτές νομίζω σε αυτό υπάγονταν. Slack κλπ.